Γεια σας. Εδώ δεν θα πάμε αριστερά. Λέγει απλάκι. Απλάκι κόφι το πουλί. Ωραία. Πόση ώρα είναι? Μισάωρο μόνο. Μια ώρα και. Ναι, 30. Μάλιστα. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Σάρας. Έχουμε πολύ ανηφόρα. Σώζει την ομάδα. Πολύ ανηφόρα. Μας είχαν πελάτος. Ανάβαση προς Πετρίλιο με το Μιτζάρα. ...29 χιλιόμετρα για το Πέτριλο. Η ώρα είναι... Τι ώρα είναι τώρα? Έχουμε ξεκινήσει 5,5 ώρα από Τρίκαλα. 7,5. Και η ώρα είναι 7,5. Η διαδρομή μέχρι εδώ είναι πάρα πολύ όμορφη. Και όσο ανεβαίνουμε γίνεται ακόμα πιο όμορφη. Ο ήλιος έχει αρχίσει να πέφτει. Όλα κυλούνε ομαλά μέχρι στιγμής. Και προχωράμε. Το μικρό πάτημα ήδη έχει μπει. Με πολύ μεγάλο δίσκο, 39. Ό,τι χειρότερο για την ανηφόρα που περιμένω. Και ο Μίτσας ο Μαουντενάς. Εδώ είμαστε στο δρόμο. Θέα καταπληκτική. Φύση. Είναι τα εργαλεία εκεί. Έχουμε αρχίσει να ανηφορίζουμε για τα καλά. Ο ουρανός είναι απίστευτος. Και πάμε. Σταματήσαμε εδώ να πιούμε το νερό μας. Μας έχουν πει ότι ερχόμαστε τελείως λάθος, ότι το χωριό είναι κάτω εκεί στο βάθος. Πρέπει να βγούμε στον Αφιένα, μας είπανε, να κατηφορήσουμε, να πιάσουμε χωματόδρομο για 5 χιλιόμετρα και μετά να βρούμε το χωριό μετά από άλλα 7-8. Η νύχτα πέφτει στο Παλέρμο.
Σε κανένα μισάωρο έρχεται απόλυτο σκοτάδι. Και πρέπει να βρούμε τον Αφιένα, το χωματόδρομο τον Αφιένα. Μας τον είπε ένας εδώ. Και άντε βρες τώρα τον Αφιένα. Και άμα πάρουμε λάθος χωματόδρομο πάει. Μας πονέσει ο Αφιένας μας να ανεβαίνουμε ανηφόρες. Εγώ λέω. Το μόνο σίγουρο. Εδώ τα ποδήλατα έτοιμο πόλεμα. Με 20-30 κιλά πράγματα πάνω τους. Θα βάλω το παγούρι. Το απόλυτο τοπίο. Και η απόλυτη ανηφόρα με το φεγγάρι να είναι σε πανσέλινο αύριο. Οπότε σήμερα είναι ιδιαίτερα απολαυστικό, θα το δούμε και πιο μετά όταν θα σκοτεινιάσει. Εδώ ανεβαίνουμε. Ο δρόμος που θα περάσουμε είναι εκεί απέναντι, στο βάθος χωματόδρομος. Θα κατηφορήσουμε για να βγούμε στο τέλος. Δεν ξέρω κι εγώ που βασικά. Δεν ξέρουμε καν που είμαστε. Φώτα, βγάλε φως. Να βάλουμε φώτα σιγά σιγά. Η θέα σε αποζημιώνει όμως. Ανηφόρας και πάλι ανηφόρες. Τα φώτα μπήκανε. Έχει βραδιάσει τελείως. Φωτάκια. Οι δύο κατασκευές. Είμαστε τελείως χαμένοι σε ένα βουνό που δεν το ξέρει κανένα, σε ένα χωματόδρομο κάτω. Πρέπει να πάμε ακριβώς απέναντι, δεν φαίνεται τίποτα αυτή τη στιγμή. Έχουμε έρθει από τελείως λάθος δρόμο. Έχουμε συνεννοηθεί για το που πρέπει να πάμε με φλάς και φακούς. Η ώρα είναι 12 το βράδυ. Ο σκύλος που είναι? Έχουμε και ένα συνοδό εδώ πέρα που μας ακολουθεί στα τελευταία 10 χιλιόμετρα περίπου. Ένα σκύλο. Παρέα. Και απλά δεν ξέρουμε καν πού στο διάολο να πάμε. Κοίτα, Νάτος, έρχεται. Έλα. Κοίτα πέρα. Ότι έχει μόνιμο. Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε.
Νάτος ο σκύλαρός μας. Είναι τέρας, είναι πολύ μεγάλος. Θα μας προστατεύσει από τα πάντα απόψε. Και δεν ξέρουμε καν που να πάμε. Εδώ είμαστε σε δύο δρόμους, ένας πάνω, ένας κάτω. Οκ. Καλή συνέχεια την πω. Να συνεχίσουμε. Τι να κάνουμε. Είμαστε στη Ράχη. Δεν φαίνεται τίποτα. Μόλις βγήκαμε από χωματόδρομο. Είχαμε χαθεί γύρω στις 2 ώρες. Ο αέρας που φυσάει εδώ είναι απίστευτος. Έχει ανηφόρα και σε σπρώχνει με το ποδήλατο. Η ώρα είναι 1, 2, πάει. Όχι. Και δεν ξέρουμε ακόμα πώς θα βγούμε στο Πέτριλο. Έχουμε πάει χωματόδρομο πολλή ώρα και έχουμε πάρει λάθος χωματόδρομο. Ο ουρανός είναι γεμάτος αστέρια, κάτω φαίνεται η Καρδίτσα. Εδώ είναι ο Μίτσος με το φωτάκι του. Τώρα θα έχουμε κόντρα αέρα όμως, τόση ώρα μας έσπρωχνε. Θυμάσαι. Μαλάκα, μας φέρνει ο αέρας. Θα μας ρίξει από κάτω. Φίλε, εδώ έχει τρελό αέρα. Αστέρια πάνω. Κάμερα. Το ποδήλατο προχωράει με 2 χιλιόμετρα την ώρα. Απλά δεν υπάρχει ο σκύλος. Μας έχει ακολουθήσει από πολύ μακριά. Είναι μεγάλο αλάνι. Θα έρθει μέχρι το Πέτριλο από ό,τι καταλαβαίνουμε. Έχει φύγει από τη πόλη του. Από το χωριό του έχει φύγει. Ο αέρας είναι απίστευτος. Έχει απίστευτο αέρα. Δεν μπορείς να κρατηθείς πάνω στο ποδήλατο. Είναι απίστευτο. Εδώ θα βγάλω μια φωτογραφία για το πώς είναι ο χώρος τώρα. Ο αέρας δεν παίζεται με τίποτα. Μαλάκα! Δεν ξέρω αν τελικά θα φτάσουμε στο